η μαντινάδα κάποιου Γιώργου από το Μιλιαράδο. Μαύρα ποκάμισα φορώ, γιατί δεν τα γιαντίζουν τα άσπρα τσαναστεναγμούς που βγάζω και μαυρίζουν. Έβδομη μαντινάδα, η μαντινάδα του Γιώργου του Δρακογιαννάκη από τον Κρουσόνα. Μαύρα δεν βάνω να μην μπουν, είχε και έχασέντι. Μόνο θα βάλω κόκκινα, να πούνε εξέχασέντι. Έκτη μαντινάδα, η μαντινάδα του Γιώργου του Στιακάκη. Μαύρο ποκάμισο φορώ για να το συνδυάζω με το ντουμάνι τσικαρδιάς όταν αναστενάζω. Πέμπτη μαντινάδα, η μαντινάδα της Γεωργίας της Λουλάκη. Μαύρο βάλα ποκάμισο κίνδυσα το κορμί μου, μα δεν με ρώτηξε κανείς ποια είναι η αφορμή μου. Τέταρτη μαντινάδα, η μαντινάδα του Ζαχαρία του Παπαδάκη από την Παναγιά. Του χωρισμού σου ο στεναγμός όταν διαβεί το στόμα, ό,τι ποκάμισο φορώ το βάφει μαύρο χρώμα. Τρίτη μαντινάδα, η μαντινάδα του Γαριπαντώνη. Μαύρη ζωή, μαύρη ψυχή, μαύρη είναι και η καρδιά μου. Μαύρα θα είναι ώστε να ζω και τα ποκάμισά μου. Δεύτερη μαντινάδα, η μαντινάδα του Γιώργου του Σαριδάκη. Όσοι φορούν ποκάμισα που έχουν μαύρο χρώμα, αγάπης ντέρθια έχουνε ή συγγενείς στο χώμα. Και καλύτερη μαντινάδα, η μαντινάδα του μεγάλου Μιχάλη του Στεφανάκη από τον Πεύκο της Βιάνου. Μαύρο ποκάμισο, λέει ο Μιχάλης, μαύρο ποκάμισο φορώ και μιάνε η αφορμή μου. Δεν θέλω όταν αιμορραγεί να φαίνεται η πληγή μου. Πάμε στο θέμα της επόμενης εκπομπής. Μπορεί κανείς να κόψει στα δυο την καρδιά του και να τη χαρίσει σε δυο αγάπες? Επαναλαμβάνω το θέμα. Μπορεί κανείς να κόψει στα δυο την καρδιά του και να τη χαρίσει σε δυο αγάπες? Μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος να αγαπά δυο ανθρώπους συγχρόνως? Λυπάμαι κυρίες και κύριοι, αλλά κάπου εδώ εσώθηκε ο χρόνος. Θα είμαστε μαζί το άλλο Σάββατο στις 9 η ώρα το βράδυ και ως τότε ποτέ δεν ήρθα τη χαρά να έρθει στο πρόσωπό μου. Γιατί είναι μαύρη η καρδιά σαν το πουκάμισό μου. Κλείσει ένα γομάρι ξύλα 5 δραχμές. Ήθελα να πάει στο μεροκάματο να πάρει 2 δραχμές μεροκάματο. Έφτιαχνε τα καρβουνοκάμινα. Ναι, απίσε παντρεύτηκα εγώ. Αρχίνησα τα καρβουνοκάμινα. Και τυραννούμασταν για μια εβδομάδα και βγάλαμε μια 10 γομάρια κουτσούρια. Και τα καύγαμε. Και πιέραμε τα πουλούσαμε 2 δραχμές την ΟΚΑ. Και πότε λίγο μας τα πέραν και οι χοροφύλοι γιατί τα κάνανε. Δεν επιτρέπεται να βγάλουμε με χωρίς άδεια. Και τυραννούμαστε οι κακομοίρες πέρα από πόδι όπως θα μπορέσουμε να τα περάσουμε να τα πουλήσουμε. Να πάρουμε ψωμί των κοπελιών να πάνε. Τότε δεν βάνανε όπως τα βάνουνε εδώ. Τη μια ημέρα το ρούχο και την άλλη μα το ίδιο βάλω και σήμερα. Μόνο εβάλαμε σαφή μπαλώματα. Στο πατελόνι, στο σάκο, στο ποκάμισο. Τα στιβάνια που φορούσαμε ήσανε σαφή μπαλώματα. Δεν ήτανε... Όταν τώρα πηγαίνατε στο μεροκάματο, κύριε Αριστίδη, πηγαίνατε 8ωρο? 8ωρο από ήλιος ήλιο. Από ήλιος ήλιο. Άμα θέλατε δεν είναι ο ήλιος δοσμένος δεν σε δέχοντανε. Και δεν σε σκόρανε όξα να βασιλέψει ο ήλιος. Και πιέραμε στον κάμπο και σηκώναμε τα σκαπέθια στον ώμο και τη βούρια μας που είχαμε ένα κομμάτι το βαρμένο και φεύγαμε να μέρα βασιλέψει ο ήλιος από τον κάμπο και ερχόμαστανε στο χωριό. Εδώ μπαίνουν στα μάξα και σε μια ώρα πάει και γυρίζει την Κρήτη για γέρνη. Τότε παλιά που δεν υπήρχε δρόμος, έχω μια έτσι αγωνία να δω πώς πηγαίνατε στο γιατρό Εύθυνης. Με τα πόδια. Όταν αρρώστανε ένα κοπέλι. Τα κοπέλια μας ερωστούσαν και τα καβακέψαμε το γαϊδωράκι
να το σηκώνουμε στην ποδιά μας, να τυραννούμαστε σχεδόν όλη μέρα, να πάμε και να γιαγείρουμε από το γιατρό από το Ηράκλειο. Εδώ μπαίνω στα μάξι και σε 5 λεπτά λέει, εδώ τυραννούμαστε και εδώ έχουμε, να είδετε μωρέ εσείς πράγμα και... Πάμε λοιπόν σε ιστορίες τώρα, για να μην βαραίνουμε άλλο το κλίμα και να κάνουμε τον κόσμο να γελάσει. Ξέρω πως τις διηγείστε πάρα πολύ ωραία και θέλω να μου κάνετε την ιστορία του Ναστρατήν Χότζα. Τι να πλέγαμε Μπορδίου. Ναι. Ο Ναστρατήν Χότζα λέει έχετε μια φορά ένα φούρνο και τον έξερα την ώρα που τον τελειώσει να περάσει ένα να του πει μα για τα Στρατή Χότζα έκαμε στο φούρνο τον πόρο θετζίε. Λυκή μου σε μπούμπρα θα τον έκαμε, να τον έκαμε στο γίνει την πάση. Και χάρα το φούρνο τον ξενάχτηκε το τα ιστέρου θα του πει άλλος. Λέει μα δεν έκανε ο πόρος στο θετζίε Χότζα. Αυτός έπρεπε να τον γυρίσει στο θετζίε. Να τον εχαλάσει πάλι. Στην εταιρεία αποφασίστηκε και σου λέει να τον εκτίσω πάνω σε ένα κάρο. Και πέρασε να του λέει μα γιατί τον έκτισε στο φούρνο στο κάρο πάνω. Λέει για να κάνω μωρέ του κόσμου το χατήρι. Ο Θέτζιε θέλει τον πόρο, να γυρίζει το κάρο. Ο Θέτζιε θέλει τον πόρο, να γυρίζει το κάρο. Να πούμε την ιστορία του Κουρνού. Του Κουρνού την ιστορία. Στην Μεσαράη τον ένας από τα νόγια, τον λέγανε Κουρνό. Χαιρέτης. Του Αυρυπή του ο πατέρας. Είχε τα δά του και εδώ και είχε σημαδιό και είχε τα δά του και πήγε μια γυναίκα μια ημέρα το μαρταρικό της να πηδηχτεί. Και θα κρατούσε εδώ πάει αράργο να πούμε 1 χιλιόμετρο τόπο τα κουρά ήσανε 1000 δά και λέει και μόνο ρε του κουμπάρισα να πάει στα δά. Απίστευτο μόρα αυτή, εσύ μος εκεί κατσερτιά που δίπλα του Κουρνού και του λέει να σε ρωτήσω θα κουμπάρε Μανολάτσι πώς θα το βρίδα ο κρυός τόσα νέο ζά που είναι παέ και κρατούν τον κόσμο. Λέει αυτό κουμπάρε θα ακούς τη μυρωδιά και θα το βρούνε. Λέει και εσύ κουμπάρε Μανολάτσι συναχωμένος είσαι. Μου έχετε κάνει παλιά μια ιστορία με τον αέρα. Εφησούσε λέει απόψε στο χωριό σας. Πώς είναι εκείνη η ιστορία? Ένας πήγαινε ένας χωριανός και γνωρίζονταν με τον άλλο και συναντηθήκανε στον δρόμο και στον δρόμο που εσμίξανε. Λέει γεια κουμπάρε, λέει καλώς τον κουμπάρο, λέει δεν μου λέμε ρε εφήσανε απόψε στο χωριό σου. Λέει αν εφήσανε όλη νύχτα πράκουνα τη γυναίκα μου να μην την παραέρας. Να ξαναγυρίσουμε τώρα σε εκείνη την εποχή Μπαρμπαριστίδη την παλιά και να μου πείτε αν βλέπετε πολύ μεγάλες διαφορές από τη σημερινή όσον αφορά το σεβασμό, όσον αφορά τη συμπεριφορά του κόσμου. Δεν έχει σεβασμό ο κόσμος εδώ. Σέβεται, μου είδε τα παιδιά σέβονται, μου είδε και οι μεγάλοι σέβονται να τον άλλο γιατί το έχουν στον εγωισμό παρμένο. Και δεν θα αφήνει ο εγωισμός να σεβαστούν μου δε θρησκεία, μου δε τον άλλον άνθρωπο, μου δε πράγμα. Όταν ήσασταν παιδιά ενιστεύετε? Ενιστεύγαμε όλη τη Σαρακοστή. Όλες τις Σαρακοστές ενιστεύγαμε. Εγώ ευώστευγα στα όρη και ήμουν 18 χρονών παιδί κανείς και δεν έτρωγα γάλα το 15 μου δε λεριά καθόλου. Το 15. Μιας και λέμε για βοσκική, πέστε μου την άποψή σας κύριε Αριστίδη για τη ζωοκλοπή. Η ζωοκλοπή τότε ήταν γιατί πίναν ο κόσμος. Σήμερα? Σήμερα δεν πεινά, δεν έχει ανάγκη, δεν είναι και κρεψάω φέτος, πάει να ξεφάνισε, αφού πάει και παίρνει 100-200 όσα βρει τα παίρνει στα μάξι και φεύγει. Εμείς τότε σας είναι να πεινούμε ρε, αν βρούμε να ζω να το φάμε, να πάμε σε κοινωνία που τον εφορούμαστε που μας έφαγε και μας άλλον ένα. Να πάρουμε ένα ζώο, 2 ζά, να πάτα φάμε, αν τον εκλεψά μας τότε εσάς. Εδώ ξεκουραδώνουν τον κόσμο. Δεν πάνε για να φάνε, γιατί δεν πεινούνε.
Μόνο πάνε για να καταστρέψουν και να κάνουν λεφτά. Αυτό κατά τη γνώμη σας είναι ντροπή για την Κρήτη, μεγάλη? Είναι ντροπή βέβαια και με δεν είναι. Είναι ντροπή και τότε να πούμε, αλλά είμαστε αποχρεωμένοι γιατί πεινούσαμε τότε σας. Εδώ δεν πεινούνε. Δεν είναι ανάγκη να κάνουν τόσες άκλεψες εδώ. Να πάνε του πάρουν, να τον ξεκουραδώσουν. Τότε σας δει τα πολύ ταραζά που είχα κρύψει να πούμε 4-5 ζά παραπάνω δεν έπαιρνε. Ένα ζώο και να σου φάνε τα δικό σου, λιφορούμε ρε τον τάδε να πάω του πάρω κι εγώ άλλον ένα το φάω. Θυμήστε μου τώρα μια ιστορία του Μακαρίτη του παππού μου που πρέπει να τον προλάβετε. Λένε όλοι ότι ήταν πολύ καλαμπουρτζής, ότι διασκέδαζε τον κόσμο. Έτσι ήταν κιόλα? Έτσι ήτανε. Καλαμπουρτζής ήτανε και διασκέδαζε το χωριό, γύριζε και είχε το χάζι του ότι να γυρίζει σαν να πουλεί τα τσιλιές και τα γαρδούμια. Πώς το έλεγε τότε? Σου λέω πως τα κρέμασε στο τζεντζέλι όλα. Δεμένα τα πόδια με ένα σπαγάκι. Και είχε και τα άντερα τυλιμμένα, τα είχε κρεμασμένα αναλεμμένα, και είχε την κοιλιά, και είχε την κεφαλή, και είχε και το γαρδούν και κρέμτον γι' αυτό και στο τζεντζέλι απάνω, και από ό,τι σε γύριζε στο χωριό για να τα πουλήσει. Και έλεγε πουλώ αντερό τσιλίδο ποδοκέφαλο γαρδουμαρές. Και γρικούσαν οι γυναίκες και προβέραν και πέρα. Όποια ήθελε να πάρει και μια κοιλιά και ένα κεφαλιά τη χάρη. Θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας, κύριε Αριστίδη, για την τηλεόραση. Είναι καλό πράγμα η τηλεόραση? Όχι, δεν είναι καλό. Γιατί? Διότι εξώτηλε ο κόσμος και δεν τρέχουνε, ούτε τα παιδιά ξετρέχουνε γράμματα, ούτε και οι μεγάλοι αφήνουν τις δουλειές τους εγκρεμείς να είναι η τηλεόραση, να ξανεί η τηλεόραση όλη μέρα και όλη νύχτα και κασέτες και ψευχές. Και Βλαστημότιον απ' την έβγαλε την τηλεόραση. Δεν θα τον πιάσουν οι βλαστημιές? Κατώ μπορεί να τον πιάσουν, μπορεί να είναι και υποθαμένος. Από το βαθύ χάραμα άρχισε ο Γιώργης να κουβαλεί στάχια με 2 γαϊδάρες. Το μεσημέρι κατάκοπος και κάθιδρος από το ζόρε του μπήκε μέσα να φάει και άφησε στο κατάλιατσο στις 2 γαϊδάρες. Έτσι μωρέ χιλογαυγισμένα, του λέει η γυναίκα στον ήλιο, θα μου έχεις όλη μέρα τις γαϊδάρες να στέκονται. Και εκείνος νευριασμένος, αν έτσι λυπάσαι άμετος 2 καθέγλες. Βρίσκομαι, κυρίες και κύριοι, στο Τουπάκι. Το Τουπάκι είναι μια πολύ όμορφη περιοχή στην Επισκοπή. Έχει τον Άη Γιώργη, μια θαυμάσια εκκλησία βυζαντινού ρυθμού, και σήμερα, η μέρα της γιορτής του Αγίου Γεωργίου, όλη σχεδόν η ευρύτερη περιοχή είναι μαζεμένη εδώ. Να πω πως έμεινα συγκλονισμένος από το γεγονός ότι πάνω σε ένα βράχο κάποιος παλιός κάτοικος της Επισκοπής είχε τη θαυμάσια ιδέα να φυτευτούν δέντρα, να φτιαχτεί έτσι ένα αλσίλιο πολύ όμορφο, κάτι που ετοιμάζεται ο πρόεδρος της κοινότητας, ένας καλός φίλος, ο Γιάννης ο Παπαδάκης, να κάνει σε ολόκληρο το λόφο, γιατί είναι αρκετά μεγάλος, σε συνεργασία πάντα με τον Πολιτιστικό Σύλλογο και με τους ιερείς του χωριού. Να πω πως με έχει συγκλονίσει η νεολαία του χωριού, η οποία συμμετέχει με όλη της τη δύναμη. Είναι χαρακτηριστικό ότι εδώ και 20 μέρες δουλεύουν νύχτα μέρα για να φτιάξουν το χώρο. Έχουν φτιάξει βρύσες, ετοιμάζονται να φτιάξουν φούρνους, ετοιμάζονται να φτιάξουν 1002 πράγματα πάνω στον λόφο, έτσι που να γίνει ένας πνεύμονας πρασίνου και μια διέξοδος, αν θέλετε, στο Ηράκλειο που ασφικτιά. Έχω δίπλα μου, και τον βλέπετε αυτή την ώρα, έχω δίπλα μου έναν πολύ καλό φίλο από την Ολλανδία, τον Κάρο τον Μπαρμπέ.
Έτσι είναι το ολλανδικό του όνομα. Για ακούστε τον πώς το έχει κάνει. Εγώ τώρα εδώ το όνομα Κώστας Μπαρμπεράκης. Το έχει κάνει, λέει, Κώστας Μπαρμπεράκης. Είναι μια πολύ διάζουσα περίπτωση, κυρίες και κύριοι. Έρχεται 13 χρόνια συνεχώς από την Ολλανδία για το πανηγύρι του Αγίου Γεωργίου, κάτι που δεν νομίζω πως μπορεί να καυχηθεί κάποιος κριτικός πως έχει κάνει. Να μας πει όμως ένας καλός του φίλος, ο Γιώργος ο Παπαδάκης, να μας πει λεπτομέρειες. Είναι φίλος σας ο... Ναι, είναι φίλος μου ο Κάρεν ο Μπαρμπεράκης. Του έδωσα μια φιλοξενία το 1978 που πάντρευε η αδερφή μου το γιο της, στο Μανώλη του Πιτσουλάκη το μαγαζί. Τους έβλεπα απ' έξω από το καφενείο και κοίταζαν από τα τζάμια. Εγώ τους έκαμα ελάτε μέσα. Μπήκαν μέσα, τους πρόσφερα 2 πιάτα φαγητό, ένα μπουκάλι κρασί και αυτοί το αναγνωρίσαν. Μου ζήτησαν τη σύστασή μου. Τους θυμάσαι και σε τιμούνε με την Ναι, με θυμάμαι, ναι. Λοιπόν, ναι. να μας πει εκείνος, κύριε Γιώργο, περισσότερα. Κύριε Κάρο ή κύριε Κώστα, Ναι. πέστε μου τι νιώθετε για την Κρήτη. Ja, wat moet ik zeggen? Την αγαπάτε την Κρήτη? Nee, ik αγάπη μου το Κρήτη. Αγάπη σας. Ναι, σε πολύ φίλος εδώ. Εγώ μιλάω λίγο ελληνικά. Ναι. Γιατί ελληνικά είναι πολύ δύσκολο. Ναι. En εγώ χάρηκα, όλα χρόνια χάρηκα, εγώ με πολύ κάτω χρόνο με οικογένεια εδώ. Γιώργος λέει, το πρωί εσύ τουρίστας, μετά εσύ φίλος, τώρα λέει εσύ αδερφός. En ja, εγώ... Ακούτε αγαπητοί φίλοι, πόσο όμορφα τα λέει. Το πρωί λέει ήσουνα τουρίστας, το μεσημέρι ήσουνα φίλος και το βράδυ ήσουνα αδερφός. Λόγια από το στόμα ενός Ολλανδού που δεν θα μπορούσαν να χαρακτηρίσουν τα φιλόξενα αισθήματα που τρέφει αυτός ο θαυμάσιος λαός, ο κριτικός λαός. Κάρο, η γυναίκα σου είναι Ιταλίδα. Γυναίκα μου είναι Ολλανδέζα, αλλά εγώ λέει γυναίκα μου είναι μαφιόσα. Μαφιόζα. Ναι, είναι αφεντικός. Αλλά εγώ υπαλλήλο. Αλλά εσύ είσαι υπάλληλος. Εγώ υπάλληλος, ναι. Αλλά όλα μέρα εγώ λέει του Ολλανδία, Γιώργος, γεια σου πατέρνη Κρήτη. Πατέρνη Κρήτη. Ναι. Εγώ εδώ ένα βαρέλι με κρασί. En εγώ κάβα μαζί με τον Γιώργος. Κάβα Παπαδάκης Μπαρμπεράκης, Κουράκης. Να μου πείτε το όνομά σας, το μικρό. Γιάννα Μπαρμπεράκης. Γιάννα Μπαρμπεράκης. Κυρία Γιάννα, πέστε μου τι είναι για σας η Κρήτη. Εγώ αγαπούμε Κρήτη πολύ. Πολύ, ναι. Κρήτη τώρα πατρίδα μας. Πατρίδα σας. Ναι. Πολλά χρόνια κάνουμε αυτό. Εμείς στο πίσω Ολλανδία. Βλέπω ένα μουστάκι κριτικό, κύριε Κώστα. Ναι, σφατσινός. Σφατσινός. Και στολή έχουμε. Αλλά εγώ όλο χρόνο, εγώ εδώ με αυτοκίνητο με το σχόσπιτο. Αλλά τώρα το Άγιο Γιώργιο, εγώ λέω του γυναίκα μου, τώρα εμείς του αεροπλάνο, του αδερφός. Με παίρνει τηλέφωνο. Εγώ του τηλεφώνω στην Ολλανδία, εγώ λέει Γιώργος, συγγνώμη, αλλά στις 23 Απρίλιο δεν είμαστε στο σπίτι. Συγγνώμη, αλλά εγώ το πίνω 23 ένα ποτήρι. Αλλά Γιώργος δεν ξέρω, εμείς εγώ με αεροπλάνο εδώ. Ήρθατε εδώ. Να μας πει ο Παπαμιχάλης την άποψή του για το ζευγάρι αυτό των πολύ έτσι φιλοκριτικών Ολλανδών. Με έχει συγκινήσει πάρα πολύ ο χαρακτήρας και των δύο, διότι σπάνια βρίσκονται τέτοια άτομα που να αγαπάνε τόσο πολύ την Κρήτη μας και ειδικά, όπως πληροφορήθηκα, κάθε χρόνο έρχονται με ειδικό αεροπλάνο την ημέρα της γιορτής του Αγίου Γεωργίου εδώ. Και είναι μεγάλη τιμή και σε αυτούς, αλλά προπαντός και σε εμάς, που ενώ ένα τέτοιο ζευγάρι από τόσο μακριά έρχεται να τιμήσει τη χάρη του Αγίου Γεωργίου, πρέπει και εμείς αυτό να το αισθανθούμε και κάθε χρόνο να τιμάμε τη μνήμη του. Είμαι κατασυγκινημένος με αυτούς τους ανθρώπους και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι κάθε χρόνο να έρχονται να τιμούν μαζί μας τη μνήμη του Αγίου Γεωργίου.
Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον παπά Μιχάλη και να δώσουμε, κυρίες και κύριοι, το μικρόφωνο στον παπά Παύλο να μας πει και εκείνος την άποψή του σχετικά με τους δύο Ολλανδούς που με τόσα όμορφα λόγια μιλάνε για την Κρήτη. Παπα Παύλο, έχει ξανασυμβεί αυτό το πράγμα που συμβαίνει με τους δύο Ολλανδούς, έχει ξανασυμβεί στην κοινότητά σας ή στην ενορία σας? Εδώ από ό,τι βλέπω οι Ολλανδοί αυτοί, ο κύριος Κώστας και η κυρία Γιάννα, έρχονται πολλά χρόνια βέβαια στην Κρήτη και τιμούν ιδιαίτερα το χωριό μας. Εγώ προσωπικά έχω καλή εμπειρία με αυτούς τους ανθρώπους και σαν εφημέριος αυτής της ενορίας πολλά χρόνια και στην εκκλησία έρχονται και ιδιαίτερα το Πάσχα έχουν πάρει και βίντεο από την εκκλησία μας. Εδώ ιδιαίτερα στον Άγιο Γεώργιο κάθε χρόνο αδιαλείπτως έρχονται κάθε φορά και κάνουν μαζί παρέα. Είναι πάρα πολύ ταπεινοί άνθρωποι, πολύ έτσι με αγάπη μας βλέπουν και εμείς το ίδιο βεβαίως, και νομίζω πως τα αισθήματά τους πολλοί ανταποκρίνονται έτσι στην αγάπη τη δικιά μας. Τους ευχαριστούμε που κάθε χρόνο έρχονται εδώ μαζί μας και τους ευχόμεθα να έχουν πάντα υγεία, να μας θυμούνται κάθε φορά και να έρχονται κοντά μας να γιορτάζουν μαζί την εορτή του Αγίου Γεωργίου. Και στην πατρίδα τους και στα παιδιά τους κοντά, ας είναι καλά, να τα θυμούνται και εκείνα και να τους ευχηθούμε χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε τον παπά Παύλο και να παρακαλέσω, κυρίες και κύριοι, να παρακαλέσω τον Κώστα, τον Μπαρμπεδάκη, να μας κάνει μια ευχή για την Κρήτη. Μια ευχή, κύριε Κώστα, για την Κρήτη θέλω. Ναι, εγώ το λέω, γεια σου πατέρνη Κρήτη. Γεια σου πατέρνη Κρήτη. Κυρία Γιάννα, μια ευχή για την Κρήτη. Πολύ αγάπη. Εμείς εγώ Ολλανδές, αλλά στην καρδιά κριτική. Είναι λέει κυρίες και κύριοι Ολλανδέζα, αλλά στην καρδιά κριτική. Εγώ τι να πω. Στα Ι Γεωργιού στα Κούτελα κάθε 23 Απρίλη πάνε τυριά και αθόγαλα, κουρούπια, τσιβωτήρους, πάνε και τα μισάρικα, μαρόπια και μπροστάρους και στα κερκέλια δένοντα στη θύρα τα αποθέτου και ο κόσμος απανάγυρα στέκει και τα θαμάζει. Ένας βοσκός του καθαρού και του μαλλού και λάρης, μια κεφαλή δεν του μείνε τα Ι Γεωργιού να πέψει, γιατί πιάσε τα στήρα του, βοράς και εξέφλησέ τα, βαρά χιονιά τα έγκαλα και τρίχα δεν τα φύκε. Δεν γλιάζεται για τα οζά, δεν σκέφτεται τη μάντρα και το κουράδι που χασε γιατί τα ξανακάνει. Τον Άι Γιώργη μοναχάς δεν θέλει να γελάσει. Και σαν δεν είχε πώς αλλιώς προς ώρας να το διάξει, παίρνει την πρωτοκόρη του, λουσμένη, χτενισμένη, και σαν αμνάδα πάει τη στα πορτοκέρκελά του. Δένει τα δυο κουρλάκια τζι σκηνιά στην μπάσα πόρτα, κρεμά τα σκουλαρίκια τζι στο κόνισμα ρεγάλο, την κολαΐνα τη χρυσή ζώσμα στο μοναστήρι και το δαχτυλιδάκι τζι, καντιλομολυβήθρα. Πήγανε νη στη χάρη του, γραμματικοί δασκάλοι, νοικοκυροί πρωτόσκολοι, βοσκοί και κουραδάροι, να ψου κερί να γιάσουνε τη λιτρουγιά να ακούσου, ντυμένοι με τα τσόχινα, τα σκολινά τα κίμια. Κι ως τη θωρούν ξεσταίνονται, και από την ταραχίδος άφτουν κεριά στα πόδια τζι, στα χέρια τζι λαμπάδες, κι αντί για τα κονίσματα φιλιούτζι τα καλίκια. Κι αμνόγουν χιλιοκούραδο στα πόδια τζι να φέρου. Ο Γιώργης, ο Κριτσότης, ερώτηξε κάποτε στα Καλέσα τον Τζιπαρίσι, «Μπρέσει, στην εκκλησία μέσα είναι ο γαμπρός μου». Και ο άλλος γελώντας, «Μέχρι που είπε ο παπάς το εξαιρέτος, ήτανε μέσα». Έργα μεγάλα δεν γίνονται μόνο σήμερα. Έργα μεγάλα είχαν γίνει και επί τουρκοκρατίας. Ένα τέτοιο βλέπετε, αγαπητοί τηλεθεατές, σε αυτό το κομμάτι της εκπομπής μας. Είναι η Βρύση και το δημόσιο πλησταριό του χωριού Σίβα. Είναι ένα πολύ μεγάλο έργο. Το έφτιαξε ένας Τούρκος και το έφτιαξε γιατί κάποτε αρρώστησε και ο Άγιος Ιωάννης τον έκανε καλά. Το γιατί φτιάχτηκε αυτό το έργο
που επαναλαμβάνω το έκανε ένας Τούρκος, το γιατί φτιάχτηκε το έργο αυτό, το πότε φτιάχτηκε και πόσος χρόνος απαιτήθηκε για να φτιαχτεί. Όλα αυτά θα μας τα πει ο δάσκαλος του χωριού, ένας καλός φίλος, ο Ζαχαρίας ο Καψαλάκης. Λοιπόν. Ζαχαρή, οι ακροατές περιμένουν, οι τηλεθεατές μας μάλλον, περιμένουν να ακούσουν ορισμένες λεπτομέρειες για αυτό το πολύ όμορφο έργο. Εδώ είναι το πρώτο υδραγωγείο του χωριού μας, η Βρύση. Σύμφωνα λοιπόν με την παράδοση, μετά την Επανάσταση του 1866 ήρθε στο χωριό ο Μουλτεζήμης που είχε ενοικιάσει το μουκατά του Σίβα για να πάρει από το χωριό το φόρο της Δεκάτης. Ο Μουλτεζήμης ήταν κάτι σαν το σημερινό εφοριακό. Ενώ ο φόρος της Δεκάτης, ο μουκατάς όπως λεγότανε, ήταν το χαράτσι που πλήρωνε το χωριό ανάλογα με τα εισοδήματά του και ο κάθε άνθρωπος ανάλογα με τα εισοδήματά του. Ήτανε από το τουρκοχώρι τα Καλύβια και ήρθε παραμονές της εορτής του χωριού, το Άι Γιάννη, στις 29 Αυγούστου. Έτρωε, έπινε, μάζευε τους φόρους που μπορούσε και έφευγε. Την ημέρα τα Άι Γιάννη του Ριγολόγου, του λένε οι χωριανοί. Σήμερα δεν τρώνε ελεριά γιατί νηστεύουμε τον Άγιο. Αυτός για να δείξει ότι δεν υπολογίζει, διέταξε να σφάξουν μια νεόνυθα και αφού την έφαε, ήπια και κανένα δυο κρασά, πήγε και ξάπλωσε σε μια πεζούλα που υπήρχε όξω από την εκκλησία. Βλέποντας τους χωριανούς να το κοιτούνε με μισό μάτι και για να δείξει ότι δεν φοβάται ακόμη περισσότερο τον Άγιο, παίζει μια κλωτσιά της πόρτας της εκκλησίας και μπαίνει μέσα. Βγάζει την πιστόλα του, ένα σε σαπούς, έτσι λεγόταν το πιστόλι αυτό, από την πόρτα και ξαμώνει στο κεφάλι του Χριστού στο τέμπλο και πυροβολεί. Η τρύπα από τη σφαίρα υπάρχει ακόμη και σήμερα. Μετά βγαίνει και καθίζει στην πεζούλα, μα εκεί που καθότανε, μια σφίγγα, πάει και τον εδακάνει στη γάμπα του ποδιού του. Ο πόδας του αμέσως άρχισε να πρίχνεται. Σαν είδε αυτό το πρίξιμο, λύνει τη φοράδα του και φεύγει για τα Καλύβια. Μα μέχρι να φτάσει στο χωριό του είχε πριστεί ολόκληρος. Κατάλαβε αμέσως πως ήταν τιμωρία του Αγίου και λέει του φαμέγιου του: «Καβαλίζεψε τη φοράδα μου, να πας του Σίβα, να βρεις τον παπά και να του πεις να κάνει μια παράκληση στον Άγιό τους να μην ποθάνω. Και εγώ, ό,τι θέλει η Σιβιανή θα το σε φτιάξω μετά». Έρχεται ο φαμέγιος, βρίσκει τον Παπασίγγελο και του λέει: «Τόκετο, ο παπάς φοβήθηκε πως αν εμποθάνει ο Τούρκος μπορεί να ξεσπάσει στο χωριό το μίσος στον Τουρκό και έκαμε παράκληση για να σωθεί. Πραγματικά μετά μια-δυο μέρες έπεψε ο Θεός και ο Αγάς ξεπρίστηκε τελείως. Καβαλιτσεύει λοιπόν τη φοράδα του, έρχεται στο χωριό και λέει τον προεστό: «Τι χάρη θέλετε να σας εκάμω επειδή μέσω σε ο Άγιος σας?» «Α, θες αγά αφέντη να μας φτιάξει μια βρύση που να παίρνει το νερό από το πηγάδι του χωριού και να μην τυραννούνται οι χωριανοί να βγάλουν με το σκοινί σταμνί το νερό». «Με τα χαράς», λέει ο Αγάς. Έβαλε λοιπόν μαστόρους, ανοίξαν ένα οσετό, ένα πηγάδι, ένα κουτούντο όπως το λέγανε τότε και κατεβάσαν το νερό με φυσική ροή στη βρύση. Μετά που τελείωσε το έργο, είπε ο Αγάς στους προεστούς: για να θυμάται ο κόσμος το γεγονός, θα μου επιτρέψετε κι εσείς να βάλω ένα τεχνίτη να φτιάξω πάνω μια πέτρα, πάνω στην πέτρα σε ένα μάρμαρο, ένα γκαβαλάρι που να έχει μπροστά και πίσω του δυο κυπαρίσα και από κάτω να γράψω με στα τουρκικά το όνομά μου και για το λόγο τον οποίο έγινε το έργο». Δυστυχώς με το πέρασμα του χρόνου τα παιδιά του χωριού με πέτρες καταστρέψανε τον καβαλάρι και τα γράμματα. Έτσι, όταν κάποτε ήρθε ο Μακαρίτης ο Σταυριανίδης για να διαβάσει την επιγραφή, δεν τα κατάφερε γιατί σχεδόν ήταν ασβημένη. Σήμερα δεν φαίνεται καθόλου. Μετά από μερικά χρόνια, για να εξυπηρετούνται καλύτερα οι γυναίκες του χωριού, φτιάξανε πληστρόγουρνες για το πλήσιμο το ρούχο και για το χειμώνα φτιάξανε μια καμαρική με ένα υπόστεγο. Το μήκος της καμάρας, το άνοιγμά της δηλαδή, είναι ζηλευτό και σπάνιο. Και σύμφωνα με τη μαρτυρία του χωριανού μηχανικού Αλέκου Μανιδάκη, σήμερα είναι σχεδόν αδύνατο να φτιαχτεί μια τέτοια καμαρική. Για τη σωτηρία της βρύσης έγιναν προσπάθειες από την κοινότητα του χωριού και από τον πρόεδρο κύριο Αστίδη Πατεράκη. Έγινε μελέτη για την αναπαλαίωση, αναστήλωση και συντήρηση της βρύσης και του περιβάλλοντα χώρου. Δυστυχώς τα χρήματα δεν έφταξαν και το έργο έμεινε στη μέση. Κάνουμε λοιπόν σήμερα μια έκκληση στο ΥΠΕΧΟΔΕ, στο Υπουργείο Πολιτισμού και σε κάθε αρμόδιο να διαθέσουν μια στα συμπληρωματικά κονδύλια που απαιτούνται και που δεν πρέπει να ξεπερνούν τα 4-5 εκατομμύρια για να τελειώσει αυτό το έργο. Είναι κρίμα για ένα τέτοιο μνημείο να σβήσει για τόσα λίγα χρήματα. Την παράδοση της βρύσης μου τη διηγήθηκε ο κύριος Χαράλαμπος Καπελάκης, παλιός γιατρός του χωριού μας, που του την είπε ο πατέρας του, που ήταν αυτόπτης μάρτυρας του γεγονότος, καθώς και ο γέροντας παπάς του χωριού, παπά Μιχάλης Δασκαλάκης. Δάσκαλε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε που είχατε την καλοσύνη να επισκεφτείτε το χωριό μας και να μας τιμήσετε
Και θα ήταν ακόμα μεγαλύτερη χαρά μας αν μπορούμε να βλέπαμε κι εμείς το Κρήτη TV εδώ κάτω. Γιατί αυτή τη στιγμή ούτε δορυφορική τηλεόραση έχουμε εδώ κάτω, πέρα από τα κανάλια της ΕΡΤ1 και της ΕΡΤ2 δεν έχουμε τίποτα άλλο. Και θα ήταν τιμή μας και ευχαρίστησή μας να μπορούσαμε να έχουμε όσο να το πολύπλευρη ενημέρωση. Πολύ σύντομα θα βλέπετε, γιατί ήδη ήρθε ο Πομπός, ο οποίος θα στηθεί στα Αστερούσια και ειδικά στο χωριό Αχεντριάς. Και πολύ σύντομα πιστεύω και αυτή την εκπομπή που βγάζουμε σήμερα, που φτιάχνουμε σήμερα, να τη δείτε στον αέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Πάλι καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ. Μπαμπά, λέει ένα κοπέλι του πατέρα του, να με πέψει θες στο 2 να μάθω λύρα. Και ο πατέρας του, που εγνώριζε πως το κοπέλι είναι και μπακυρονούσικο και χουμαδοκέφαλο, και στο 3 να σε πέψω δεν μαθαίνεις, μόνο ένοιασεσαι. Πάνε μέρες, κυρίες και κύριοι, που από αυτή την εκπομπή είδατε τον Λευτέρη, τον Βλασάκη, έναν εκπληκτικό κατασκευαστή λύρας από το πανέμορφο Χουδέτσι. Σήμερα θα τον ξαναδούμε, μόνο που αυτή τη φορά δεν φτιάχνει λύρες, αυτή τη φορά φτιάχνει μαντολίνα. Λευτέρη, καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ορίστε κύριε Γιώργο, εδώ είμαι κι εγώ. Λοιπόν, εδώ είσαι πάντα κι εσύ και εύχομαι να είσαι όσο στέκουνε τα βουνά της Κρήτης, τόσο να στέκεσαι και να είσαι κοντά μας, κοντά στο λαό μας, γιατί σε χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε τη δουλειά σου, χρειαζόμαστε το μερακλίκι σου. Εγώ που δεν ξέρω να πάει που ξέρουμε. Μιλήσαμε στην προηγούμενη εκπομπή για τις λύρες και θα ήθελα σήμερα να πούμε ορισμένα πράγματα για το μαντολίνο, για να τα μάθουν τα παιδιά μας, γιατί πρέπει να τα ξέρουν αυτά. Εύχομαι να σημώσουν, να μάθουνε πρωτού πάω στρατιώτης. Γιατί επέρασα την τροπή και πάμε να μας πεις, Λευτέρη, από ποια μέρη αποτελείται το μαντολίνο. Πάλι το ηχείο βέβαια, το ηχείο. Αλλά εδώ είναι γυριστό. Ένα κομμάτι το βάλω στο ζεστό νερό θερμό και το γυρίζω. Γιώργο, φέρνει πω και έχω ένα χέρι του μαντολίνου. Ναι, έχω φτιάξει το χέρι. Ναι. Αυτό είναι το χέρι του μαντολίνου. Το λέει το κοντάκιο. Κοντάκιο. Λοιπόν, το έχω χαράξει εδώ και μπαίνει μέσα ο γύρος αυτός. Μπαίνει, μόρσο λέγεται. Και μπαίνει μέσα με κόλλα, με σπίνες και φτιάχνεται. Μετά βάλαμε φιλέτα, λέγονται γύρω-γύρω εδώ. Ναι. Αυτό λέγεται πάλι κοιλιά, όπως και στη λύρα. Κοιλιά. Τα καπάκια όλα λέγονται κοιλιά. Εμείς τα λέμε καπάκια, τέλος πάντων. Και έχουμε μετά τις χορδές. Ναι, τις χορδές με την τασιέρα, όπως βλέπεις τώρα τα τάστα που πάνε προλίγου για τη λύρα. Ναι, και τα πατήματα αυτά εδώ πρέπει να μπουν σωστά για να ξέρει ο μαντολινάτορας. Πες μου κάτι, Λευτέρη. Η απόσταση από εδώ μέχρι εδώ είναι σε όλα τα μαντολίνα ίδια? Όχι. Τα ευρωπαϊκά είναι 33,5. Εγώ τα κάνω 36. Είναι πιο μακρύ και έχει πιο πολύ απόδοση. Αλλά ζορίζεται λιγάκι με το διαπασόν και κάνω πάλι πιο κοντά λίγο 34 πόντους που βγαίνουν ευχαρίστως το διαπασόν. Τούτα είναι τα παίζεις έτσι με δίχως διαπασόν. Λοιπόν, τούτο εδώ τώρα, Λευτέρη, είναι ένα βιολί, ένα μαντολίνο κανονικό σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Είναι πιο μεγάλο λίγο. Ναι, έχεις όμως ένα άλλο, να το αφήσω με αυτό εκεί και να πιάσεις το άλλο μαντολίνο. Ναι, το οποίο τώρα... ή να το αφήσω εδώ πάνω. Αυτό τώρα είναι, είπαμε το 34, πιο κοντό, για να βγαίνει με το διαπασόν. Ποια διαφορά έχει αυτό από εκείνο? Να πούμε στον κόσμο. Στη φωνή δεν έχει καμιά μεγάλη διαφορά, αλλά εδώ είναι που είναι αυτό είναι, ναι, μονοκόμματο είναι, σκαυτό, το έχω αδειάσει. Υπάρχει άλλος μάστορας που να κάνει τέτοια μαντολίνα? Δεν ξέρω κανένα, αλλά πάντως κάνει ερασιτέχνη, μπορεί να πεπειραθεί να κάνει, αλλά εδώ είναι η τέχνη εδώ, το λαιμό, τα πατήματα, τέχνη. Το κουφάρι που το κάνει να είναι έτσι λίγο ανάποδο, αλλά και αυτό πρέπει να είναι ωραίο. Αυτό τώρα είναι σκαυτό. Είναι μονοκόμματο, το πελέγησα και το σκάψα από μέσα και είναι μόνο το καπάκι κολλητό. Ποια ξύλα, Λευτέρη, κάνουν καλό μαντολίνο? Αυτά καρυδιά, ντόπια καρυδιά. Η ντόπια καρυδιά είναι η καλύτερη. Και να πάμε τώρα στα όργανα που χρησιμοποιείς, τα εργαλεία που χρησιμοποιείς να το φτιάξεις. Έφνης, έχουμε τούτο εδώ. Ναι, με αυτό τώρα... Από πού το αγόρασες αυτό? Αυτό το κάνω εγώ μόνος μου. Μόνος σου? Κοπάνισα ένα ξυλοφά στη βοδιά και τον έκαμα αυτό. Ναι.
Είναι ο ξοφάς, είναι αυτό λέγεται ατσάλι, γλύπτης. Με αυτό αδειάζεις το σκάφος. Και τούτο εδώ. Αυτό λέγεται σγρόμπια. Την παίρνω βέβαια από μαγαζά από το Ηράκλειο. Ναι. Μάλλον την φέρνει και τα άλλα τα συνηθισμένα εργαλεία. Είναι σκαρπέλα αυτό το σκέτο που δεν είναι στρογγυλό, είναι σκαρπέλο λέγεται. Αυτό τώρα χρησιμοποιώ για να δω το πάχος του μαντολίνου. Το κάνω σώπαχο. Να φύγουμε λοιπόν από αυτά, καταλάβανε τα παιδιά μας. Να πω στα παιδιά και στη Γεράρδεσα που κάνουν πολλοί όργανα, αλλά δεν ξέρουν για ποιο λόγο δεν παίζουν τα όργανα. Μπορεί να το κάνει λίγο πιο παχύ από το δικό μου, θα παίζει. Αλλά να μην το κάνει πέρα από χοντό και πέρα από λιανό. Σώπαχο. Δεν πέρα να είναι λίγο πιο παχύ, αλλά να είναι σώπαχο. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, Δευτέρη. Υπάρχει αυτή την ώρα στην πιάτσα, έτσι, την καλλιτεχνική, υπάρχει διάθεση έτσι να αγοράσουν μαντολίνα? Έρχονται, δεν έχω παραπονό, έρχονται. Κάθε μέρα φτιάχνουν μαντολίνα, έρχονται, τα παίρνουν. Προπαντός οι Ανογιανοί. Είναι δουλειά τους. Ναι. Πάμε, μια που λες Ανογιανή, πάμε να μας παίξεις λίγο μερικές Ανογιανές κοντιλιές. Ναι. Όλοι... Θέλεις αυτό ή τούτο? Να παίξω είναι που είναι κουρτισμένα. Πάμε. Για να μην καθόμαστε να κουρτίζουμε. Πού να παίξω ένα Ανογιανίσκο το... Ό,τι θες. Για όλη την Κρήτη είναι. Και τη Στία και παντού είναι. Αρκετά, Λευτέρη. Επειδή ξέρω ότι έχεις καλούς δεσμούς με τη Σιτία. Ναι. Και επειδή ξέρω πως την αγαπάς τη Σιτία. Πολύ. Όπως τουλάχιστον την αγαπώ κι εγώ. Ναι, λέω η τρελή Σιτία. Η τρελή Σιτία. Η τρελή Σιτία. Θέλω να μου παίξεις ένα σιτιακό στο μαντολίνο. Ναι. Πάνω στο καλοκαίρι βέβαια, Ό,τι θες. Κύριε Λευτέρη, δεν έχω λόγια να σε ευχαριστήσω. Σε ευχαριστώ θερμά και εγώ και το κανάλι μας, γιατί στολίζετε με ένα μοναδικό τρόπο που μόνο εσείς ξέρετε τις δικές μας εκπομπές. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Γιώργο, και εύχομαι όποιος θέλει να έρθει να του δείξω κάτι και ρέγεται την τέχνη και τις κοντιλιές μου, ευχαρίστω να έρθει. Γιατί θα το ευχαριστηθώ για την παράδοση. Εγώ γεννήθηκα για την παράδοση. Δεν θέλω να το πάρω το πράγμα να φύγω. Να απομείνει εδώ. Δεν θέλει, λέει, να το πάρει το πράγμα. Και όταν λέει το πράγμα εννοεί μια ολόκληρη παράδοση, μια ολόκληρη κουλτούρα, ένα ολόκληρο πολιτισμό. Δεν θέλει να το πάρει μαζί του, αλλά θέλει να μείνει εδώ.
Ψηλή κουβέντα έχει πιάσει ο Αναστάσης με το Μανώλη στο καφενείο. Στο σπίτι μου, Μανώλη, κάνω κουμάντο εγώ. Έτσι δεν θα πει δάκιονά, Αναστάση, ρωτά ο άλλος. Να σου πω, δεν προλαβαίνω να πω πως θέλω μια λεκάνη με ζεστό νερό και δεν κόβει χόρτο η κερά και γλακάνα μου τη φέρει. Έτσι για δα σου φέρνει τη λεκάνη με το ζεστό νερό και ο άλλος με έκπληξη. Δεν πιστεύω να περιμένεις πως θα πλύνω τα πιάτα με το κρυζιό. Είπα σε μια προηγούμενη εκπομπή, κυρίες και κύριοι, πως κάποτε όταν δεν είχαμε καταστρέψει την πανίδα ετούτου του τόπου, το ζωικό δηλαδή πλούτο, τον πλούτο των πτηνών, είπα λοιπόν πως σε ένα χωριό στις Ποταμιές έγινε ένας γάμος με πέρδικες. Πάρα πολλοί ξαφνιάστηκαν και πολλοί δεν το πίστεψαν και αναγκάστηκαν να έρθω στις Ποταμιές και να βρω την κυρία Ταμπακάκη την Καλλιόπη, μια πολύ καλή φιλενάδα μου, είναι η μητέρα του φίλου μου του Μανώλη του Ταμπακάκη. Να την ευχαριστήσω θερμά γιατί μας έκανε ένα πλουσιότατο τραπέζι και ανάμεσα στα άλλα εδέσματα είχε και αυρονιές που είχα καιρό να φάω. Κυρία Καλλιόπη, καλώς σε βρήκαμε. Καλώς ορίσατε. Ακούσατε το λόγο της επίσκεψης. Είπαμε δηλαδή από την τηλεόραση ότι κάνετε το γάμο σας με πέρδικες και ο κόσμος δεν το πιστεύει. Θυμήστε μου. Δεν το πιστεύει γιατί τώρα δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Πριν όμως... Γιατί δεν υπάρχουν τώρα. Κατά τη γνώμη σας γιατί έχουν εξαφνιστεί. Όλο το χρόνο τα χωράφια με φάρμακα που βλάφτουν τα πάντα.
Και μετά εξαφληθήκαν όλα. Δεν υπάρχουν τώρα τίποτα από αυτά τις λαγούς και τις πέρδικες. Και γι' αυτό. Γι' αυτό δεν το πιστεύει ο κόσμος. Δεν το πιστεύει ο κόσμος. Πάμε λοιπόν σε εκείνο το περιστατικό. Ναι, όταν... Ποιος τις σκότωσε τόσες πέρδικες? Όταν στεφανωθήκαμε εμείς, στα ξημερώματα, τα 12 η ώρα, μου λέει ο πατέρας μου ότι τώρα δεν έχουμε τι να φάνε οι άνθρωποι. Δεν υπήρχαν κρέατα και ψυγεία για να βάνουμε στα ψυγεία μας κρέας και δεν είχαν κιόλας οι άνθρωποι. Ήταν όλος ο κόσμος φτωχός. Και παίρνει το τουφέκι και πάει στο ένα μέρος και φέρνει πάρα πολλές πέρδικες και κάμαν ύστερα σούπα που χορεύανε και την εφάγανε οι άνθρωποι τη σούπα και μετά διαλύσαν τα ξημερώματα το γλέντι. Και τόσες πέρδικες πού τις βάλανε? Έμαθα ότι τους κρεμούσαν στα δοκάρια. Έτσι, συλλαγούς κρεμούσαν στα δοκάρια. Συλλαγούς, οι πέρδικες τσίδινε ο πατέρας μου, άμα περισσεύανε τσίδινε. Ναι. Διότι δεν υπήρχαν ψυγεία και άπαξ να σκοτώσει 10-15 έπρεπε να τσιδώσει. Ήταν οι άνθρωποι πριν φιλότιμοι, τώρα όμως δεν είναι έτσι. Υπάρχουν και σήμερα φιλότιμοι, απόδειξη ότι μας κάνετε αυτό το πλουσιότερο τραπέζι εσείς. Κυρία Ταμπακάκη, πρέπει να την μακαρίζει κανείς εκείνη την εποχή, δηλαδή εκείνη η εποχή ήταν πραγματικά όμορφη εποχή? Ήτανε όμορφη διότι δεν υπήρχαν πράγματα τα οποία υπάρχουν σήμερα. Τα ναρκωτικά, οι κακοί άνθρωποι. Και περνούσαμε πιο καλά τότε που δεν είχαμε και τόσα καλά που έχουμε σήμερα. Περνούσαμε και στη ζωή μας πιο καλά. Αν και τρώγαμε τα πιο απλά φαγητά. Τώρα όσο πολλά τρώμε δεν έχουμε και την υγεία μας. Διότι είναι όλα φαίνεται φαρμακομένα. Έχω διαβάσει σε ένα ποίημα του πολύ καλού μου φίλου του Κωστή του Φραγκούλη αυτό ακριβώς το κυνήγι της πέρδικας, αλλά με έναν ορισμένο τρόπο. Το να κάθεται κανείς δηλαδή κάπου σε ένα μέρος που πάει η πέρδικα και τη σκοτώνει. Αυτό το λέγανε το πουσί. Το πουσί. Εσείς το λέγατε αυτό εδώ? Ναι, ο πατέρας μου ήθελα πάρει το τουφέκι, μόλις χαράκωνε ο ήλιος, να βασιλέψει ο ήλιος, να μου κλιάσει και να πάρει το τουφέκι, να πάει να βρει ένα μέρος ή ελιά πάνω ή στη ρίζα της ελιάς, να προφυλαχτεί από το λαγό για να μην τον ευλέπει και να σκοτώνει. Ναι. Ο πατέρας μου ήφερε τα βράδια 7, 5 και έτσι κρεμούσαμε σε αυτά τα δοκάρια, κρεμούτανε και έτσι δίναμε τον ανθρώπο, τρώγαμε. Εμείς τότε δεν τη τρώγαμε. Ο σύζυγός σας ήταν κυνηγός? Όχι. Δεν του άρεσε. Δεν του άρεσε. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την καλοσύνη που είχατε να μας δώσετε αυτές τις λεπτομέρειες γύρω από ένα φαινόμενο, γύρω από μια καθημερινή πράξη εκείνων των καιρών που σήμερα φαντάζει εξωπραγματική. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ως κατεβαίνουν στο νερό η πέρδη και σαράδα, η μια ξοπίσω τσαλονής, η μια στο ζάλο τσάλης, αρχοντοπούλες στη θωριά και στην πορπατιξάντος, μέσα στις γούρνες να λουστού, να πιού, να ξεδιψάσου και να σταλίσου στη δροσά και στον παχύν αέρα, ετσαλοής, συμπορπατού κι οι κοπελιές στη βρύση. Με τσιπλουμάτες μπροσποδιές, τσιρουκουνάτες φούστες, τσικεντιστές μπολίδες το στα ξομπλιαστά προσώμια και τα ξαθάντως στα μαλλιά κουρλιά περιπλεγμένα, ποσυναμένες, ακριβές μπελονιασμένες χάντρες. Κι αν είναι αυγή ποδιαφωτά, κι αν είναι αργά ξεφέγγι, κι αν είναι προσαργάντινο θαρείς και ξημερώνει. Κι ως κάνει ο κυνηγός πουσί, όπου νερό και βρύσει, κι είναι χλουμένος παραμπρός να παίξει τον περδίκο, έτσα κι ο έρωτας πουσί έχει σε κάθε βρύση και με δοξάρι κάθεται στη χέρα κοκιασμένο και τσανιμένη να φανού για να τσιδοξαρέψει. Ο Λεμονιάς από τη Γέργερη
εστρίμωξε κάποτε το κοπέλι του να διαβάσει που ετζοπάθιο σαν το πετινάρι. Με 2 χαστούκια όμως το επανάφερε στο δρόμο του Θεού κι ανόρεξάς του εκείνο άνοιξε την τάσκα και πήρε τα τετράδια και τα βιβλία. Κάποια στιγμή ρώτησε τον πατέρα του: «Α, δεν μου λες μπαμπά, οι παντρεμένοι πάνε στο σκολιό?» «Διάβαζε, γιατί θα σου δώσω ένα κατακεφαλίδι και θα σου δώσει ο τείχος άλλο ένα». Συνέχισε το κοπέλι να διαβάζει και μετά από λίγο ξαναρώτησε: «Μπαμπά, μα πάνε οι παντρεμένοι στο σκολιό?» «Δεν πάνε, μωρέ, μόνο διάβαση», είπε επιτέλους ο πατέρας. Και εκείνο: «Μπαμπά, να με παντρέψετε?» Μήπως έχετε υπόψη σας, μήπως έχετε ακουστά, όταν ένα κοριτσάκι καταφέρνει με διάφορα νάζια να ξεπερνά κάποιες δύσκολες περιστάσεις, μήπως ξέρετε πώς το λέγανε στην παλιά Κρήτη αυτό το κοριτσάκι? Κομπολιτρού. Κομπολιτρού. Σήμερα πώς το λένε? Πολυτρώνα. Πολυτρώνα. Έχετε υπόψη σας ένα κοριτσάκι που κάνει αταξίες, ένα μικρό κοριτσάκι που κάνει αταξίες, πώς το λένε στα χωριά μας? Σκαλόρνητα. Σκαλόρνητα. Και στις πολιτείες πώς έχετε υπόψη σας πώς το λένε? Σορδέλα. Σορδέλα. Μήπως θυμόσαστε, το λένε και σήμερα πιθανώς, πολλές λέξεις τις λένε και σήμερα. Ένα κοριτσάκι που έχει εφράδια, πώς το λένε? Πολύξευρη, Δηλμπάζα, Δηλμπάζα. Γλωσσοκοπάνα και πολιτική. Μήπως έχετε ακουστά μια γυναίκα, ένα κοριτσάκι που το λέγανε γλωσσοκοπάνα, μήπως έχετε ακουστά τι πίστευαν ότι θα γίνει όταν μεγαλώσει? Γυναίκα γλωσσοκοπάνα, μπράβο, γλωσσοκοπάνα, διαλαγίστρα, ανεκατόστρα και αντροινοχωρίστρα. Και σουρεύτρα. Μήπως έχετε υπόψη σας ένα παιδί ήπιου ή μαλακού χαρακτήρα στην παλιά Κρήτη, πώς το λέγανε? Το λέγαμε Μακούλιο, Νιαμιάκα και Απαλωστσιά. Απαλωστσιά. Μήπως έχετε υπόψη σας ένα κοπέλι που είχε καλή αγωγή στην παλιά Κρήτη, πώς το λέγανε? Άμα ήταν καλό παιδί, το λέγανε καλόβολο. Καλό πάντιδο. Μήπως έχετε υπόψη σας ένα κοπέλι υπάκουο στην παλιά Κρήτη, πώς το λέγανε? Καλοπόταγο. Μήπως έχετε μαντάμ υπόψη στην παλιά Κρήτη ένα παιδάκι πολύ ζωηρό, πώς το λέγανε? Αστρόλογο. Αστρόλογο. Μήπως έχετε υπόψη σας, μαντάμ, ένα παιδάκι έξυπνο στην παλιά Κρήτη, πώς το λέγανε? Νοητερό. Νοητερό. Είστε νέος άνθρωπος και μπορεί να μην το ξέρετε, αλλά μπορεί να το έχετε ακούσει. Ένα κοπέλι στην παλιά Κρήτη που μπορούσε να σε πουλήσει και να σε αγοράσει, πώς το λέγανε, πώς ξέρετε? Ή τετραπέρατο ή τετραπετρατωμένο. Το λέγανε και τετραπέρατο και τετραπερασμένο. Και τετραπερασμένο. Ένα κοπέλι που είχε καλό μνημονικό στην παλιά Κρήτη, μήπως ξέρετε πώς το λέγανε? Καλονούσι. Καλονούσι. Μήπως ξέρετε ένα κοπέλι που είχε κακό μνημονικό, πώς το λέγανε στην παλιά Κρήτη? Κακονούσι. Όχι. Χασονούσι. Κλαίει το μικρό, αλλά να σας ρωτήσω κάτι. Ένα κοπέλι που ήταν επιπόλαιο, μήπως ξέρετε πώς το λέγανε στην παλιά Κρήτη? Πετενονούσι. Βαρονούσι, καμιούλι, βαγγελονούσι και χουμαδοκέφαλο. Μήπως ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα παιδί που είχε μειωμένη αντίληψη? Μπουντάλακας. Μπουντάλακας. Σερσέμις και μπουνταλοκέφαλος. Νταμπουροκέφαλος. Τι θα πει νταμπουροκέφαλος? Νταμπουροκέφαλος θα πει ότι είναι άδειο το μυαλό του. Ναι, δεν έχεις τζούκο. Σαν τον τζούκο. Μήπως ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι που ήταν επιπόλαιο, αν θυμόσαστε? Το παιδί το λέγανε Πετινονούσι. Τι θα πει πετινονούσι? Πετινονούσι θα πει αυτός που έχει το μυαλό του. Το μυαλό του δεν είναι σωστό, πώς θα... Αυτός που έχει το μυαλό του πετινού. Μήπως έχετε υπόψη σας, μαντάμ, πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι που επήγαινε σαν τον απατό του? Το λέγανε Παζαβό. Μήπως έχετε ακουστά πώς λέγανε ένα κοπέλι στην παλιά Κρήτη που ήταν πονηρό? Μαριόλο. Μήπως έχετε ακουστά πώς λέγανε ένα κοπέλι πρόσχαρο στην παλιά Κρήτη? Γλυκομίλητο, μπράβο. Ένα παιδί φιλίαρο, ξέρετε πώς το λέγανε στην παλιά Κρήτη? Πολυλογάς, Ζευζέκης και Σαλιάρης. Μήπως ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι μελαγχολικό? Σκουντούφλα και κατσούφι.
Ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι που δεν ήταν φλίαρο? Μεσομίλητος. Μεσομίλητος. Μεσομίλιο. Ξαναπέστε το. Μεσομίλητο. Μεσομίλιο. Ευχαριστώ. Ωραία. Πολύ ωραία. Μήπως ξέρετε, αν έχετε ακουστά, πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι που εκομπορημονούσε? Ένα κοπέλι δηλαδή που υπερηφανευόταν. Αν δεν κάνω λάθος, Λαφαζάνι. Λαφαζάνι. Μήπως ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα κοπέλι με ψήμυρο? Κλαούρα. Κλαούρα. Κλαούρα, ναι. Κλαούρα. Κλαούρα. Και έχεις και καμιά ιστορία να μου πεις? Ο προδέας ήρθε ένα στο σπίτι μου απ' έξω και μου λέει, δεν μου λες παιδί μου, πού είναι του σηκώσουν το σπίτι? Λέω, δα πώς λέει εσύ? Είπε με να του πει, το ξέχασα. Λέω, τυπώ το κουδούνι και φωνάζει κόρντο από πάνω. Λέει, μπρος, τσασάρε τον πατέρα της πίσω και μου λέει, δεν θα πω. Λέω, κατέχω θα το τσιμπήσω. Και πώς μου το είπατε με την εκκλησία, με τον δάσκαλο? Μπαίνω εδώ μέσα στην εκκλησία, τακτοποίησε τα παιδιά του δάσκαλος. Ο δάσκαλος είναι μπατζανάκι σας? Μπατζανάκι μου, ναι. Και πάει και του λέει, κύριε, δεν μου λες πού είναι το μέρος να πάω να κάνω δουλειά μου? Παναγία μου, το κάνει μωρέ. Ακόμα δεν μέρος γυρεύεις να κάνεις δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ κύριε. Ξέρετε πώς λέγανε ένα παιδί στην παλιά Κρήτη που είχε βραδύτατες κινήσεις? Αμπάσο. Αμπάσο. Ξέρετε πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα παιδί που ήταν πολύ ενεργητικό? Ασβέλτο. Ασβέρτο. Μήπως έχεις ακούσει, κοπελιά, από τη γιαγιά σου ή από κανένα πιο παλιό, πώς λέγανε στην παλιά Κρήτη ένα παιδί δειλό? Δειλό, η γιαγιά μου νομίζω μου είπε κουρκουζάνι. Κουρκουζάνι, ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Μήπως ξέρετε πώς λέγανε το μήλο του Αδάμ στην παλιά Κρήτη? Καρύδι του μήλου. Όχι, καρύδι του λαιμού. Του λαιμού. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Και πάμε, κυρίες και κύριοι, στις μαντινάδες. Θέμα της προηγούμενης εκπομπής, όπως θα θυμόσαστε, τι θα πάθει ο ήλιος αν σταθεί δίπλα του η αγάπη σας. Θα διαβάσω και πάλι τις μαντινάδες με σειρά από το 10 προς την καλύτερη. 10η μαντινάδα, η μαντινάδα του κ. Μαρκογιαννάκη από το Μιλιαράδο. Θεέ μου και κάμε μη σταθεί ποτέ δίπλα στον ήλιο, για δε θα μείνει πράσινο στη γης ούτε ένα φύλλο. 1η μαντινάδα, η μαντινάδα της Ρένας της Βρέτζου. Και ο ήλιος χάνεται σαν βγει στο παράθυρότζι, γιατί τη λαμπυράδα του έχει το πρόσωπότζι. 8η μαντινάδα, η μαντινάδα του Γιάννη του Κουνάλη. Ήρθενε κι άλλη χαραυγή που ήλιος δεν προβάλλει, η λάμψη από τα μάτια τζι τον εμποδίζει πάλι. Θα πάμε στην 7η μαντινάδα, που είναι μαντινάδα της Βιολέτας από το Αρκαλοχώρι. Της ηλιαχτίδας γέννημα είσαι και δεν φοβάσαι, δίπλα στον ήλιο σαν σταθείς για κόρη του λογάσαι. Πάμε στην 6η μαντινάδα, που είναι μαντινάδα κάποιας κυρίας Σόνιας. Πηγολαμπίδα αγάπη μου μοιάζει ο ήλιος πάλι, γιατί ήρθες και θαμπόθηκε από τα δικά σου κάλλη. 5η μαντινάδα είναι μια μαντινάδα 5 ανθρώπων, του Ανεστασιό Μανώλη, της Ηλιαχτίδας, του Γαριπαντώνη, του Γιάννη του Αλεξάκη, του Δημήτρη του Σαλμόλη και της Κάπα της Σταυρακάκη. Χάθηκαν οι αχτίνες σου, ήλιε μου, αυτή την ώρα, γιατί Σεριάννη στο Τσαρσί βγήκε μια μαυροφόρα. 4η μαντινάδα, η μαντινάδα της Χαρούλας της Αρκαδιανού από το Μιλοπόταμο. Βγαίνει ο ήλιος, μα εγώ τυφλώνομαι από το φως σου, γιατί και εκείνος φαίνεται άστρο κερά μου μπρος σου. 3η μαντινάδα είναι η μαντινάδα που μου στέλνει ο Μαντόσαβας. Όταν προβάλλει και σε δει ο ήλιος σε ζηλεύει, και αλλάζει τότε την τροχιά και ξαναβασιλεύει. 2η μαντινάδα είναι η μαντινάδα του Γιώργου του Σαριδάκη. Είπε ο ήλιος του Θεού να μην τον ξαναπέψει, γιατί ένα μπλάσμα του στη γη έχει την ίδια φέξη. Και η καλύτερη μαντινάδα για σήμερα είναι η μαντινάδα του Αστραπόγιανου. Στάσου στον ήλιο απέναντι, φως μου να σ' αντικρίσει, να πέσει από τη ζήλια του στη θάλασσα να σβήσει. Και πάμε στο θέμα της επόμενης μαντινάδας.
Εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς κάνει κάποιος. Όταν επιστρέφει υγιής στο σπίτι του, θέλει να πέψει δώρο στον γιατρό ένα κριτικό μαχαίρι. Ποια μαντινάδα θα γράψει απάνω στο μαχαίρι? Επαναλαμβάνω, ποια μαντινάδα θα γράψει κάποιος πάνω στο μαχαίρι και θα τη στείλει στον γιατρό που τον έκανε καλά? Κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, σώθηκε ο χρόνος. Θα είμαστε μαζί το άλλο Σάββατο στις 9 η ώρα το βράδυ και ως τότε αλάργο βρίνονται οι χαρές, φαίνε καιρό να έρθουνε, μην απογοητεύονται όσοι τσικαρτερούνε. Γεια σας. Κρήτη μου όμορφο